Ζωγραφιές, χορί, τραγούδια, παραμύθια και πολλά χαμόγελα από τα σεισμόπληκτα παιδιά έξω από το εκθεσιακό κέντρο Αρκαλοχωρίου, όπου το χαμόγελο του παιδιού βρίσκεται για μια ακόμη φορά στην πρώτη γραμμή, δίπλα στα παιδιά και στις οικογένειές τους. Το χαμόγελο του παιδιού είναι από την πρώτη στιγμή εδώ, καταγράφοντας και καλύπτοντας ανάγκες που έχουν δημιουργηθεί στις οικογένειες και στα παιδιά. Από την πρώτη στιγμή έχουμε δημιουργήσει και τη δημιουργική απασχόληση που βλέπετε, προκειμένου να αποφορτιστούν και τα παιδιά. Και με αποτέλεσμα να κυριαρχούν αυτή τη στιγμή τα γέλια και τα τραγούδια όπως ακούτε, που ανεβάζουν την ψυχολογία βέβαια όλου του κόσμου που βρίσκεται εδώ στον καταβλισμό. Μικρά παιδιά διασκεδάζουν και μεταδίδουν τα συναισθήματα χαράς σε όλο τον καταβλισμό, ανεβάζοντας την ψυχολογία του κόσμου. Τα παιδιά μεταδίδουν τη χαρά. Παράλληλα υπάρχουν οι ψυχολογικοί και κοινωνικοί λειτουργοί του οργανισμού. Να σας πω ότι δεχόμαστε πάρα πολλές κλήσεις και στο 1056, που είναι η Εθνική Γραμμή SOS για τα παιδιά. Δεχόμαστε πάρα πολλές κλήσεις και από οικογένειες που έχουν ανάγκη και από κόσμο που επιθυμεί να βοηθήσει και αναζητεί τον καταλληλότερο τρόπο προκειμένου να διανεμηθεί σωστά και αυτή η ανθρωπιστική βοήθεια. Από την πρώτη στιγμή το χαμόγελο του παιδιού καλύπτει τις ανάγκες των παιδιών και των οικογένειών τους, ενώ μέσω δράσεων δημιουργικής απασχόλησης στα παιδιά δημιουργούν ένα κλίμα αισιοδοξίας και ελπίδας. Τα παιδιά ζωγραφίζουν, παίζουν, προσπαθούμε και εμείς έτσι κάθε μέρα να έχουμε και μια καινούρια δράση για αυτά. Δημιουργική απασχόληση. Δύναμη, αγάπη και υγεία εύχονται τα αδέλφια Καμπιτάκη από την Αγία Βαρβάρα, τα οποία βρέθηκαν στο χαμόγελο του παιδιού προκειμένου να δωρήσουν μια κιθάρα και να στείλουν τα δικά τους μηνύματα ζωής. Συγχαρητήρια σε όλο τον κόσμο. Υπομονή σε αυτούς εδώ πέρα τον κόσμο που πάθανε αυτή την ύλα, να προσέχουν. Τα πράγματα δεν είναι εύκολα, είναι δύσκολα. Συγχαρητήρια σε όλο τον κόσμο. Η κιθάρα την έφερα να την κάνω δώρο στα παιδιά. Εγώ όταν ξεκίνησα να ασχολιέμαι, δεν το είχα με την κιθάρα, το είχα με το τρέξιμο. Έμεινε κιθάρα. Λέω τώρα να το φέρω δώρο εδώ πέρα στα παιδιά, να κάνω κάτι έτσι, ένα καλό. Έχουμε δύναμη σε όλο τον κόσμο για αυτό που έχει περάσει, υπομονή, να προσέχουν, να είναι προσεκτικοί. Ήρθαμε και εμείς εδώ πέρα να συμβάλλουμε με κάποια πράγματα που φέραμε με τον τρόπο το δικό μας και εμείς ό,τι μπορούμε για τον κόσμο που έχει προβλήματα. Τις εντυπώσεις κλέβει και ο βετεράνος σκύλος έρευνας αγνοωμένων του οργανισμού, ο Μπάσκι, ο οποίος είναι ο καλύτερος φίλος των παιδιών. Τα παιδιά, αφού έπαιξαν με τον Μπάσκι, στη συνέχεια του διάβασαν παραμύθια στο πλαίσιο της δράσης «Είμαστε όλο αυτιά». Είναι ταυτόχρονα και πιστοποιημένος σκύλος θεραπευτικής επαφής από τον οργανισμό Pet Partners, οπότε σήμερα ήρθαμε, κάναμε και μια δράση που λέγεται «Είμαστε όλο αυτιά», που τα παιδιά πριν από λίγο διαβάσανε δύο παραμύθια στο σκύλο. Όλο αυτό εντάξει ανεβάζει, είπαμε, την ψυχολογία των παιδιών και τώρα κάνουμε μαθήματα χειρισμού του μικρού και τα παιδιά, όπως βλέπετε, το διασκεδάζουν και το ίδιο και ο σκύλος μας.